Emad Fish Market and Restaurant. Μεγάλη ποικιλία σε ελληνικά και μεσογειακά πιάτα από εξαιρετικής ποιότητας ψάρια και θαλασσινά. Φρέσκα ψάρια, ψημένα στην εντέλεια. Διαλέγουμε καθημερινά τα πιο φρέσκα ψάρια και τα ψήνουμε με μεράκι. Ολόφρεσκα ψάρια ημέρας, ψητά στα κάρβωνα με παραδοσιακές συνταγές, νόστιμοι θαλασσινοί μεζέδες για κάθε περίσταση, παραλαβή από το κατάστημα ή παράδοση στο χώρο σας. Emad Fish Market and Restaurant. Διεύθυνση Ιερού Λόχου και Ψαρών Γωνία. Τηλέφωνο παραγγελίας 69 87 43 14 22. Σας περιμένουμε για γεύσεις που θα σας ταξιδέψουν.